Φά τον μπούτσο στον κόλλο. Πώς το ρε τρέλε. Έτσι ρε τρέλε. Έτσι. Όλο μέσα. Και τα αρχίδια. Και τα παλάκια πάλι. Να μην βγαίνουμε τα έλα ρε τρέλε μου. Μέχρι το βράδυ εδώ. Εδώ γάμα. Σκέφτεσαι στην κολάρα. Ξέρεις και εσείς κουράστηκες. Φέρε μια πέτρα να τους ρίξουμε. Φέρε μια πέτρα ρε. Φέρε. Έλα βρε μαλάκα. Όχι άσου ρε. Άσου να πάμε. Κάτσε να πάω πιο κοντά. Κάτσε. Όπα, τι έγινε. Τι κάνει κύριε. Μαλάκα δεν την αφήνει. Κοίτα εδώ. Πάρ' την από κόλλο ρε. Γαμάτο κοίτα. Τι κάνει.